Κοντά μας έχουμε τον συνταξιούχο ξερομικό, τον κύριο Γιώργο Αθανασίου. Κύριε Αθανασίου, πες μας δύο λόγια για τη δική σας πορεία στο σιδηρόδρομο. Κατάγομαι από το Αμίντιον, διορίστηκα στο Αμίντιον, κάθισα 10 χρόνια με μεγάλες μεταφορές, γιατί είναι ύψιλον το Αμίντιον, χωρίζει γραμμή Φλωρίνης Κοζάνης, με πολλά τρένα, με μεγάλη κίνηση, παντζάρια το φθινόπωρο, ζώα πάρα πολλά και το φθινόπωρο και την άνοιξη, πάνω από 25, από 40 τρένα ανέβαιναν για Φλόρινα, Άρνησα κλπ. Και κατέβαιναν για το Μεζούρλο, για την Χυμαδιά, κάρβουνα πάρα πολλά, ζωοτροφές και λιπάσματα μεγάλες ποσότητες, 5 αυτοκίνητα μεγάλα φορτηγά, πολλές φορές κάναν και 2 δρομολόγιο για Καστοριά και για Άργος οριστικό. Εκτός από την μεγάλη επιβατική κίνηση που είχε, διότι δεν υπήρχε τότε η Καστανιά και από την Πτολεμαΐδα Κοζάνη τα τρένα ήταν γεμάτα. Αλλά ενισχύονταν και από τη γραμμή Φλωρίνης που είχε λιγότερους επιβάτες και εξυπηρετούνταν η γραμμή με 6 αυτοκινητάμαξες κατερχόμενες και 6 ανερχόμενες. Είχε πάρα πολλά τρένα, είχε πάρα πολλή δουλειά. Η αποθήκη εμπορευμάτων γεμάτη, να μην χωράει ούτε μία ταινία κινηματογράφου μέσα. Η ζωή μας ήταν πάρα πολύ καλή, εκτός βέβαια από το πολικό ψύχος που είχαμε τότε και κυρίως το 63, γιατί εγώ μπήκα το 60 στο σιδηρόδρομο, που έφτασε η θερμοκρασία μέχρι τους 25 βαθμούς μείον. Το 1970 ήρθε μετάθεσή μου για τη Θεσσαλονίκη, αλλά πραγματοποιήθηκε το Σεπτέμβριο μήνα, διότι Ιούλιο-Αύγουστο πήγα ως επίκορος στο σταθμό Σκίδρας για την διακίνηση των φρούτων, που ήταν περίπου 120 ψυγεία βαγόνια από Σκίδρα, Επισκοπή, Νάουσα, Βέρεια. Βέβαια πολλά τρένα, πολλά εμπορικά, πολλά πετρέλαια, πολλά λιπάσματα, πολλές ζωοτροφές. Γενικά δεν προλάβαινες ούτε ένα καφέ να πιεις. Αυτό όμως δεν έχει καμία σημασία, γιατί ήμουνα πάντοτε εγώ εργατικός και όσοι συνεργάστηκαν μαζί μου με ξέρουν πολύ καλά. Ήμουν άκακος, δεν έβρισα ποτέ κανέναν, σεβόμουν από την καθαρίστρια μέχρι τον εργάτη γραμμής με το χαμόγελο στα χείλη. Δεν έκανα όμως συμβιβασμούς ούτε με τον εαυτό μου. Όποιος ήθελε να δημιουργήσει μια κατάσταση στις ομάδες ελιγμών, γιατί το 70 εγώ ήρθα στο παλιό σταθμό. Για πέστε με δύο λόγια εκεί για τον παλιό σταθμό, την περίοδο εκείνη του δεκαετίας του 70. Ακριβώς το 70 ήρθα στο παλιό σταθμό, δούλεψα και σε 15 μέρες ανέλαβα εξωτερική υπηρεσία, εξυπηρετώντας όλο το λιμάνι, τις εγκαταστάσεις και ιδίως τα καύσιμα, έχοντας επαφή με το Ιουγκοσλαβικό επιμελητήριο τότε, αλλά η κίνηση ήταν τρομακτική. Μέχρι το 86 κυρίως ήταν απερίγραπτη. Έφτασε μέρα απογραφής του σταθμού 625 βαγόνια το 24ωρο, είσοδος στο παλιό σταθμό, έξοδος, τοποθέτηση, εγκαταστάσεις, εκφόρτωση, πόρτωση κλπ. Κάποιο γεγονός έτσι που να έχετε μείνει στη μνήμη σας, κάποια γεγονότα στην την περίοδο αυτή, είτε στο σταθμό εδώ είτε στα Μίντο? Γεγονότα, είχαμε πολλές διασπάσεις, δεν είχαν πεδούμενο τα τρένα. Ένα σοβαρό γεγονός είναι στην στροφή της Βεγορίτιδος με Άρνησα, έπαθε μια διάσπαση η αμαξοστοιχεία, αλλά τα βαγόνια, επειδή δεν είχαν φρένα, ακολουθούσαν πίσω και σε ένα γύρισμα του μηχανοδηγού βλέπει ότι διασπάστηκε το τρένο, σταμάτησε, έγραψε ο άνθρωπος βλάβη μηχανής
για να δικαιολογήσει την διάσπαση, έκανε πίσω, το πήρε το υπόλοιπο κομμάτι και κατέβηκε. Αυτό ήταν ένα που είχε μείνει στην ιστορία και λέγαμε τρένο κομμένο στα δυο, περπατάει χωρίς μηχανή. Γελούσαμε. Τις μέρες των γιορτών, μάλλον οι σχέσεις σας μεταξύ των συναδέλφων σας ποια ήταν? Οι σχέσεις οι δικοί μου μεταξύ των συναδέλφων ήταν άριστοι. Με σέβονταν, με εκτιμούσαν, με αγαπούσαν, ξέρανε ότι είμαι σκληρός στο θέμα της δουλειάς, γιατί όποιος ήθελε να δημιουργήσει θέμα τον έστελνα να πάει στο πολυετρείο, να κόψει δελτίο ασθενείας και να πάει στο σπίτι του. Δεν δεχόμουν παρατυπίες, γιατί η δουλειά του μπαμπά μου δεν έκανα. Δόξα τω Θεώ, δούλεψα πάρα πολύ, δούλεψα σκληρά, μέχρι ώρα 1:30 με παίρναν στο σπίτι και υπάρχουν πολλά συμβάντα που με ξυπνούσαν στο σπίτι για να τους δώσω υγείες για κάτι. Μια περίοδος ολόκληρη ιστορίας. Καλή ιστορία είναι ότι όταν έγινε μία εκτροχίαση στο λιμάνι, εγώ ήμουνα με ανάπαυση. Ο συνάδελφος θεολόγος Τράνης στο τμήμα διανομής λέει στο διευθυντή του, τότε ήταν ο κύριος Χαραμής, αν δεν κάνω λάθος, λέει: κύριε Διευθυντά, περιμένετε, το πρωί πιάνει δουλειά ο Αθανασίου, να δούμε τι συμβαίνει. Και πραγματικά πήγα, και ενώ ετοιμάστηκε η υπηρεσία γραμμής να νεκρώσει τη μία ράμπα του λιμανιού για να περνάνε από εκεί τα τρένα και τα βαγόνια, να βάλουν καινούργια ψαλίδια κλπ. Εγώ με τις εταιρείες που είχαν τα μέσα και είχαν και τη δύναμη, έφερα 2 φορτωτάς, κόψαμε το ένα βαγόνι, το στείλαμε πίσω, και όπως ήταν η στίβα, γιατί έγινε κάποιο λάθος, αντί να ανοίξουν τον κουρνό της αυτομάτου πέδης των βαγονίων, ανοίξαν το κουρνό και άνοιξαν αυτά, γιατί ήταν σκυροβάγωνα και έπεσε όλο το μετάλλευμα 3 βαγόνια κάτω που δεν μπορούσαν με τίποτε να μαζευτούν. Με αποτέλεσμα να έρθουν αμέσως από το λιμάνι 2 φορτωτές να βοηθήσουν να απαγκιστρώσουν το ένα το βαγόνι και τα άλλα 2 να τα σπρώξουν, τραβώντας από πάνω η μηχανή. Ανέβηκε από πάνω από το σιδηρομετάλλευμα, σχεδόν δεν έγινε καμία ζημία, μία αντιτροχιά. Και συνεχίστηκε η δουλειά μέσα σε 2 ώρες. Ό,τι δε υπόλοιπο σιδηρομετάλλευμα ήρθε, το πήραν οι φορτωτές και το ξαναπήγανε πάλι στη στίβα, στο καράβι που πόρτωνε, γιατί ήταν πολύ μεγάλο, 70.000 τόνων. Με αποτέλεσμα να πάρω τον διευθυντή και να του πω ότι η δουλειά έγινε και η κυκλοφορία, βέβαια για 1-2 ώρες θα ήταν με μειωμένη ταχύτητα, ώσπου να κάνω την αντιτροχιά. Αυτό ήταν από τα πλέον σοβαρά θέματα τα οποία μου συνέβη. Τίποτε άλλο. Από εκτροχιάσεις γίνονταν πάρα πολλές. Οι γραμμές ήταν πρώτου 40. Η υποδομή δεν υπήρχε. Κάναμε 4-5 εκτροχιάσεις, δείχναμε μία. Και διαμαρτύρονται. Με τον κύριο Αθανασίου, όταν συζητάει κάποιος, έχει να πει πολλές ιστορίες. Ο χρόνος είναι πολύ περιορισμένος. Κάποια άλλη στιγμή, κύριε Αθανασίου, θα πούμε αναλυτικά και πολλά περισσότερα πράγματα. Ευχόμαστε να έχετε καλές γιορτές και να είστε πάντα γερός και να μας λέτε τις ιστορίες του σιδηροδρόμου. Με το προσωπικό και με κανέναν απολύτως. Όσοι με γνώρισαν, ας το περιαυτολογήσω λίγο, ότι έμεινε το όνομά μου στην ιστορία των συγκροτημάτων, διότι έκανα 19 χρόνια στο παλιό σταθμό, 2 χρόνια στην επιθεώρηση γραφείο Πόλεως και 6-8 μήνες ως επιθεωρητής του σταθμού διαλογής. Είμαι ευχαριστημένος, είμαι χαρούμενος, εγώ επέλεξα το επάγγελμα αυτό, δεν έχω παράπονα, γιατί όταν κάτι σ' αρέσει πρέπει και να προσφέρεις και να είσαι ευχαριστημένος, διότι εσύ το επέλεξες, και όταν διαλέγεις κάτι όπως ένα ρούχο λες αυτό μ' αρέσει, αυτό διάλεξα, αυτό έκανα. Δόξα τω Θεώ, σπούδασα τα παιδιά μου, να είστε καλά, καλές γιορτές να έχουμε και δεν έχω τίποτε, γι' αυτό και είμαι αγαπητός και σε όλους. Να είστε καλά, καλές γιορτές.